που σπάω και ταξιδεύω στην ερμιά του πελάγου εις το νερό μου. Με το κύμα, με τσάνους παλεύω μοναχή και δεν είσαι εις το πλευρό μου. Δεν βλέπω με το μάτι όσο γυρεύω πάρεξ τον ουρανό στον κινδυνό μου. Τον ετειράω, βόηθα του λέω, δεν έχω πανί τιμόνι και στο πέλαγο τρέχω. Κι ό,τι τέτοια του λέω, μέσα με θάρρος, να σου τα τρία τα αρσενικά πετιούνται. Του καραβιού το ξύλα από το βάρος τρίζουν τόσο που φαίνεται και σκιούνται. Τότε προβαίνει αφεύγατος ο χάρος και στριμωγμένα αυτά κρυφομιλούνται και αφού έχουν τα κρυφά λόγια από μένα, λάμνουν με κάτι κουπιά τσακισμένα. Με ένα πικρό χαμόγελο στο στόμα έρχεται η κόρη εκεί και με σημώνει. Τη στυλίζει ένα σάβανο το σώμα που στον αέρα ολόασπρο φουσκώνει. Αλλά πια χλωμιασμένο είναι το χρώμα του χεριού που μπροστά μου τη σηκώνει και τη στρέμει, όπως στρέμει το καλάμι, δείχνοντας το σταυρό στην απαλάμη. Και βλέπω από το σταυρό και βγαίνει αίμα, μαύρο, μαύρο και τρέχει ως σαν τη βρύση. Μου δείχνει η κόρη ανήσυχο το βλέμμα, τάχα πως δεν μπορεί να με βοηθήσει. Όσο εκεί τα κουπιά σχίζουν το αίμα, τόσο το κάνουν γύρω μου να αυξήσει. Συχνοφαίνει διαστραπή, σχίζει το σκότος και της βροντής πολυβουίζει ο κρότος και τα κύματα πότε μας πηδίζουν που στα νέφη σου φαίνεται πως νάσει και πότε τόσο ανέλπιστα βυθίζουν που μην ανοίξει κόλαση φοβάσαι. Οι κοπηλάδες κατά με γυρίζουν, βλασφημούν και μου λένε ανάθεμά σε. Η θάλασσα από πάνω μας πηδάει και το καράβι σύψυχο βουλιάει. Με χέρια και με πόδια, ενώ σε εκείνη την τρικυμιά που μ' άνοιξε το μνήμα τυλάζομαι με βία και δεν μ' αφήνει να βγάλω το κεφάλι από το κύμα, βρίσκομαι η έρμη ανάποδα στην κλίνη, που άλλες φορές τη ζέστανα το κρίμα και πικρότατα κλαίω, πως είναι δίχως το στεφάνι που μόταξες ο τείχος.